Κάθε παρέα έχει ένα ξεχωριστό άτομο. Βουσγούλα, ρε παιδιά. Κάτσε εδώ, τράβεξε το σπίτι μου και πάρε άλλα παρέα. Το σπίτι του Αλέκου είναι στη Θεσσαλονίκη. Τα άλλα μέλη της παρέας συνηθίζονται να φέρονται σε αυτόν ως... Καλό στα αρχίδια μας τα δυο. Ή σκατάουπους. Ή, πάλι εδώ ρε σκουπίδι. Πρόσχε! Τα παρακάτω συμπτώματα σκιαγραφούν το ζώο. Σύμπτωμα νούμερο 1. Προβλήματα στο τρόπο σκέψης, άρθρωσης κίνησης. Πρόβλημα στην σκέψη. Τώρα μαλάκα, κάει και το τζάκι στο σπίτι μου. Κάει και το σπίτι σου ρε. Όχι ρε μαλάκα, μόνο το τζάκι. Δηλαδή τώρα θα χτίσεις καινούριο σπίτι. Ρε μαλάκα, μόνο το τζάκι κάει και σου λέω. Και πότε θα μένεις μέχρι να γίνει το καινούριο σου σπίτι. Ρε γαμώ, έχω σπίτι, τζάκι δεν έχω ρε. Κατάνω πούστης. Πρόβλημα στην άρθρωση. Έβαλα τη ψηφιακή τηλεόραση στο σπίτι μου και η εικόνα θα σπάει. Αλλά θέλει αποκωδικοποιηθήκα. Τι είναι αυτό το απεικοσοφοποιητής. Απεικοδοθνητής. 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 Πρόβλημα στην κίνηση. Για παράδειγμα, το ζώο περπατάει κάπως έτσι. Δυσκολεύεται να ελέγξει τα χέρια του. Ούτω. Το χωσά. Σύμπτωμα νούμερο 2. Η φήμη στην κοινωνία. Το ζώο δεν έχει και την καλύτερη φήμη στην κοινωνία. Γεια. Ωρε που σπάλεσαι ρε γάμο. Γεια σου Παύλο. Εύσουμος. Σκατά έσω που γεια. Σύμπτωμα 3. Η κατωτερότητα. Το ζώο έχει πάντα το κόμπλεξ της κατωτερότητας. Νομίζει πως όλοι τον βρίζουν. Ρε μαλάκα, δεν στην εικόνα. Ναι ρε μαλάκα. Είναι ένας... Νίκος Αλβανός ρε! Εγώ ρε! Πάλι ο Αλβανός ρε! Ρε μαλάκα, Αλέξανδρος σε λένε και σκέφτομαι. Σύμπτωμα νούμερο 4. Τάση για μυθοπλασία. Που λέτε παιδιά, χθες 12 ακριβώς ούτε παρά 5 ούτε παρά 10. Ξεκινάει η νύχτα. Βάζω το καλάμι εκεί, το καπελάκι του και το καπώνε φάση ρε. Βάζω τις πότες μου εκεί, φεύγω έξω και κατευθείαν βλέπω το μηχανάκι. Λέω ρε πρέπει να κάνω καμιά κόντρα, έχω πολύ καιρό να βγάλω λεφτά. Πάω εκεί που λες, πιάνω το τακμάκι, λέω μαν, τι έγινε. Μου λέει, σου πω πάμε περιπτώσει. Εγώ φταίω ρε, εγώ φταίω που σας λέω κάποια πράγματα μορφωθείτε βρε ζώα. Σύμπτωμα 5ο και τελευταίο. Επίδειξη ικανοτήτων με άσχημα αποτελέσματα. Και τι ώρα μαλάκα, τι ώρα. Πρωταθλητής, τσάκι φωτό, καράτε, μαύρη ζώνη. Με έχει δει εμένα αυτό σε φασαρία, να του κάνω. Με το πάτωμα είσαι να το κάνω. Πρωταθλητής είσαι ρε, πρωταθλητής ρε. Τώρα στο φωτό. Τώρα που τους έφαγε, έτσι, φέρνει, ένα πίσω.